στο high post παραλαμβάνει την μπάλα ο Ράντολφ, έχει απέναντί του τον Μπόγκατ. Θα επιλέξει με αυτό το jump shoot να νικήσει τον Αυστραλό και πράγματι θα τα καταφέρει. Θα πάρει ξανά την μπάλα, θα την δώσει στον Χάρισον Μπάρνς, αυτός ο σουτ τριών πόντων. Κάρτερ με αντίπαλο τον Κάρι θα εκτελέσει εκτός ισορροπίας, επιθετικό rebound από τον πολύ δραστήριο μέχρι στιγμής Ζακ Ράντολφ. Κάρτερ για τρεις, εύστοχος και αυτός, 9-9. Είναι λογικό ότι καμία ομάδα δεν θα καθόταν να κοιτάει τους Warriors να κάνουν επέλαση μέχρι την 73η τους νίκη. Οπότε είναι μάλλον αναμενόμενο ότι το Memphis πιέζει. Γρήγορα επαναφορά, αρκεί επιστροφή για το Memphis και καλάθι από τον Draymond Green για το 14-14. (16-21) από το σουτ τριών πόντων του Στεφ Κάρι. Ασίστ από τον Livingston και κάρφωμα από τον Φεστού Σεζέλη. Livingston. Η πάσα φτάνει τελικά στα χέρια του Μαρίζ Σπέιτς. Ο πρώην πρωταθλητής με το Φλόριντα εκτελεί 32-50. Φάρμαρ στον Μάρτιν. Πάει απέναντι στον Draymond Green, θα τον νικήσει. Barnes. Σκαστή πάσα προς τον Ράντολφ, τους εκτελεί εκτός ισορροπίας. Στο low post με αντίπαλο τον Άντερσεν στέλνει την μπάλα στον Κάρι. Όταν ανέβηκε για το screen, ο Κάρι πάσανε δεξιά του στον Draymond Green. Ο Μπόγκατ ξανά στον Στεφ Κάρι, ο οποίος γυρνάει προς την εξέδρα για να κάνει το κομμάτι του. Και το αλεούπ ολοκληρώνεται με τον Μπόγκατ να καρφώνει για το 70-86. Χάρισον Μπάρνς από τη γωνία, 89-109. Έκλεψε ο Μάνφορντ, δεν βιάζεται. Θα πάει την ομάδα του σε οργανωμένη επίθεση. Προκύπτει ένα ελεύθερο σουτ, θα το πάρει ο Πίτζε Χέρστον και θα ευστοχήσει σε αυτό. Ότι οι Golden State Warriors καταφέρνουν να φτάσουν στο μεγάλο του στόχο. Το 24-0 από το οποίο είχαν ξεκινήσει μέσα στη σεζόν έδειχνε πως κάπου μπορεί να φτάσει, κάπου μπορεί να οδηγηθεί. Και τελικά οδηγείται. Οι Warriors πετυχαίνουν την 73η τους νίκη στην κανονική περίοδο του NBA και καταρρίπτουν μετά από 20 ολόκληρα χρόνια το ρεκόρ των Chicago Bulls. Ο Vince Carter, του οποίου τα μάτια έχουν δει πάρα πολλά στα παρκέ της Λίγκας στα σχεδόν 20 χρόνια στα οποία τα πατά, παίρνει μια αγκαλιά τον Στεφ Κάρι. Το Houston επικράτησε εύκολα τον Kings με 116-81 μέσα στο Toyota Arena και εξασφάλισε τη συμμετοχή του στα playoffs του NBA. Οι Rockets που θα τεθούν αντιμέτωποι με τους πρωταθλητές Warriors δεν αντιμετώπισαν προβλήματα απέναντι στο γεμάτο απουσίες Sacramento και με τον James Harden να σημειώνει 38 πόντους έφτασαν εύκολα στην τελική επικράτηση. Ο Κώστας Κουφός έκανε double-double καθώς είχε 12 πόντους και 11 rebound σε 33 λεπτά συμμετοχής. Με ήττα έκλεισε η σεζόν για τους Bucks και τον Γιάννη Αντετοκούμπο. Το Milwaukee έχασε από την αδιάφορη Indiana 97-92 με τον Έλληνα Άσο να έχει 19 πόντους, 9 rebound και 5 assist. Πρώτο σκόρερ για τους Pacers ο Solomon Hill με 25 πόντους και 7 στα 11 τρίποντα. Μπορεί οι Spurs να αγωνίστηκαν χωρίς τους Aldridge, Leonard, Parker, Ginobili, Duncan και West, όμως έδειξαν ότι μπορούν να κερδίζουν και με τα δεύτερα. Το San Antonio επικράτησε μέσα στον Dallas τον Mavericks με 96-91 με τον Boban Marjanovic να κάνει εκπληκτικό παιχνίδι και να τελειώνει με 22 πόντους και 12 rebound. Εκτός από το Servo Center, πολύ καλό παιχνίδι έκαναν ακόμα οι Simmons με 19 πόντους και Anderson με 15 πόντους και 10 rebound. Στο Cleveland, ο Blatt ξεκούρασε εν ώψη playoffs τους βασικούς και έτσι οι Pistons, οι οποίοι επίσης αγωνίστηκαν χωρίς τη βασική τους πεντάδα, πήραν την νίκη στην παράταση με 112-110. Ο Μίξ με 20 πόντους ήταν ο πρώτος σκόρερ του Detroit που είχε 7 παίκτες με διψήφιο αριθμό πόντων, ενώ ο McRae σημείωσε 36 πόντους για τους Cavs. Με νίκη έκλεισαν τη χρονιά που στέφθηκε από πλήρη αποτυχία οι Bulls καθώς έμειναν εκτός playoffs. Το Chicago επικράτησε με 115-105 τον Sixers με τον Νίκολα Μίροτιτς να κάνει πάρτι έξω από τη γραμμή των 7-25 με 7 στα 11 τρίποντα και συνολικά 32 πόντους. Ο Covington με 27 πόντους ήταν ο πρώτος σκόρερ της Φιλαδέλφια.
Με τον Norman Powell να κάνει ρεκόρ καριέρας με τους 30 πόντους που σημείωσε, οι Raptors πέρασαν νικηφόρα από τον Brooklyn επικρατώντας τον Nets με 103-96. Εκτός των 30 πόντων, ο Powell είχε ακόμα 9 rebound και 5 assist, ενώ τον ακολούθησε σε απόδοση ο Ross με 24 πόντους και 10 rebound. Ο Bogdanovich με 29 πόντους και 7 στα 10 τρίποντα ήταν ο κορυφαίος για τους Nets. Το Miami βρέθηκε να προηγείται ακόμη και με 26 πόντους διαφορά μέσα στη Βοστόνη, όμως κατάφερε να χάσει με 98-88. Οι Celtics, που παρά τη νίκη τους έμειναν στην 5η θέση της δυτικής περιφέρειας, έτρεξαν σε ρή 20-0 στην τρίτη περίοδο, κρατώντας τους Heat μόλις στους 5 πόντους. Ο Thomas με 21 και ο Bradley με 17 ήταν οι κορυφαίοι της Βοστόνης, ενώ για το Miami οι Johnson και Whiteside είχαν από 19 πόντους. Την ήττα το Heat δεν κατάφερε να εκμεταλλευτεί η Ατλάντα, η οποία έχασε από τους Wizards με 109-98 και έτσι έμεινε στην 4η θέση της ανατολικής περιφέρειας. Η αδιάφορη Washington αγορίστηκε χωρίς τους Wall, Beal, Gortat και Morris και είχε κορυφαίους των Sessions με 22 πόντους και τον Nene με 19 πόντους και 8 rebound. Στην 6η θέση της Ανατολής παρέμειναν οι Hornets παρά την νίκη τους με 117-103 από τον Magic. Η ομάδα της Charlotte, που είχε για κορυφαίο τον Al Jefferson με 26 πόντους, θα αντιμετωπίσει την πρώτη φάση των playoffs στο Miami. Για το Orlando ξεχώρισαν οι Gordon και Fournier που σημείωσαν από 22 πόντους. Οι Blazers επικράτησαν τον Nuggets 107-99 και τερμάτισαν στην 5η θέση της δυτικής περιφέρειας. Το Portland, το οποίο θα βρεθεί αντιμέτωπο με τους Clippers στην πρώτη φάση των playoffs, είχε κορυφαίους τους Lillard με 21 πόντους και McCollum με 17, ενώ για τον Denver ξεχώρισε ο Moody με 25 πόντους και ο Jokic με 18 πόντους και 13 rebound. Game.